μπορούμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Το θέμα μας είναι ο πνευματικός ακτιβισμός και ο υπότιτλος είναι η ελπίδα για ένα κόσμο δίκαιο και ειρηνικό. Ο κόσμος μας δεν είναι ούτε δίκαιος ούτε ειρηνικός. Και έρχεται αυτή η έκφραση που λέγεται πνευματικός ακτιβισμός, να δούμε τι είναι και πώς μπορεί να προσφέρει αυτή την ελπίδα. Ας ξεκινήσουμε λίγο από μακριά, να μελετήσουμε λίγο τις αξίες σε σχέση με τον πολιτισμό. Ο πολιτισμός λοιπόν, ο κάθε πολιτισμός, στο βαθύτερό του πυρήνα, είναι πραγμάτωση αξιών. Ως αξία μπορούμε να ορίσουμε κάθε τι, ιδιότητα, θεσμό ή ακόμα και μια αρχή ζωής, που οι άνθρωποι αναγνωρίζουν ότι αξίζει να προσπαθήσουν να το αποκτήσουν, να το ζήσουν, ακόμα και να το συστήσουν στους άλλους. Γιατί διευκολύνει και ομορφαίνει τη ζωή τους, αποτελεί καύχημά τους ή υπηρετεί την κοινωνική αλληλεγγύη και συνοχή. Αυτός είναι ένας γενικός ορισμός, τι είναι μια αξία. Φυσικά υπάρχουν αξίες σχετικές, υποκειμενικές και άλλες που θεωρούνται πιο αντικειμενικές, πιο απόλυτες αν θέλετε και αποτελούν την ψυχή κάθε πολιτισμού. Δεν υπάρχει πολιτισμός χωρίς αξίες. Αναλύοντας λοιπόν αυτούς τους καθοδικητικούς παράγοντες και την ιεράρχησή τους, κατανοούμε καλύτερα και ανακαλύπτουμε τα επιμέρους ουσιώδη στοιχεία ενός πολιτισμού. Άρα με τη γενικότερη έννοια οι αξίες περιλαμβάνουν σε πρώτο επίπεδο τις ανθρώπινες ανάγκες επιβίωσης. Αν θυμάστε την πυραμίδα του Μάσλοου, που χαμηλά είναι οι ανάγκες υλικές, ψυχολογικές και προχωράει προς τις πνευματικές, όσο λοιπόν εξελίσσεται ο άνθρωπος αλλά και η κοινωνία στο σύνολό της, τότε αναφερόμαστε σαν αξίες τις ανθρώπινες αρετές που εκλεπτύνουν την ψυχή και εξυψώνουν το νου και το πνεύμα. Θα λέγαμε είναι ηθικοκοινωνικές, επιστημονικές αξίες, αισθητικές αξίες και μεταφυσικές αξίες. Οι αρχαίοι εμπνέονταν από καθολικές αξίες που σήμερα έχουν εκπέσει, ουσιαστικά έχουν απολεσθεί από τους νεοέλληνες, αλλά όχι μόνο τους Έλληνες και μεγάλο μέρος του δυτικού πολιτισμού. Έννοιες όπως η ευδαιμονία, η ευσέβεια, η ανδρεία, η εδώς, η δικαιοσύνη, η φιλαλήθεια, η ευγενής άμυλα, η ανιδιοτελής φιλία, η γενοδορία, η φιλοκαλία, το μέτρο, η ομόνοια, η αρμονία, η ευγένεια, η ισοτιμία και η αξιοκρατία, η καλοκαγαθία, η κοσμιότητα, η ανεκτικότητα, η ενάργεια, η σοφροσύνη, η αταραξία, η σοφία τελικά. Αυτές οι έννοιες έχουν χάσει σε μεγάλο βαθμό τη λειτουργική τους αξία και σήμερα απλά κοσμούν κούφια ρητορική. Τις λένε οι δάσκαλοι στα σχολεία, τις χρησιμοποιούν καταχρηστικά οι πολιτικοί, κάποιοι ιερείς από άμβονους, αλλά δεν έχουν αντίκρισμα στην πράξη. Αυτά που διδάσκουν δεν τα βλέπουμε να υλοποιούνται, γιατί αν όλα αυτά τα ωραία που μας λένε τα εκτελούσαν πρώτα αυτοί που τα διδάσκουν, θα ζούσαμε σε μια άλλη κοινωνία. Συνεπώς οι αληθινές αξίες είναι ταυτόσιμες με τις αρετές. Η αρετή κατά τον Αριστοτέλη δεν είναι απλά φυσική προδιάθεση, κάποιοι άνθρωποι γεννιόνται ενάρετοι και κάποιοι γεννιόνται λιγότερο ενάρετοι, αλλά αποτέλεσμα συγκεκριμένης και συνειδητής δραστηριότητας που γίνεται εν τέλει σταθερή ιδιότητα της ψυχής με την επίμονη άσκηση. Θέλει άσκηση, να εκλεπτιστεί, να καθαριστεί η ψυχή. Κεντρικό χαρακτηριστικό της είναι η μεσότητα, δηλαδή η τήρηση του μέσου όρου, το μηδέν άγαν. Ξέρετε, ήταν το δεύτερο από τα περίφημα δελφικά παραγγέλματα στην προμετωπίδα του ναού του Απόλλωνα, στους Δελφούς. Μερικοί το αποδίδουν στο Χίλωνα, το Λακεδαιμόνιο, αλλά εντάξει, υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Παρόμοια, ο Γάιος Μουσόνιος Ρούφος, Ρωμαίος στοικός φιλόσοφος του 1ου αιώνα μετά Χριστόν, ο οποίος ήταν και διδάσκαλος του Επίκτητου,
υποστήριζε ότι η αρετή είναι επιστήμη, όχι μόνο θεωρητική αλλά και πρακτική. Και αυτός που θέλει να γίνει ενάρετος είναι ανάγκη να μάθει καλά όχι μόνο τα μαθήματα που τον κατευθύνουν στην αρετή, αλλά να ασκείται και στην πράξη σε αυτά με εργατικότητα και φιλοτιμία. Τώρα για να το φέρουμε λίγο στην εποχή μας, μπορείτε να φανταστείτε, να αφήσετε τη φαντασία σας ελεύθερη. Το μάθημα της αρετής στα σημερινά σχολεία. Πώς λέμε, γεωγραφία, μαθηματικά, ιστορία, αρετή. 8 με 9, αρετή. Σας βλέπω και χαμογελάτε. Φυσικά είναι λογικό να ανατριχιάζετε ακόμα και με τη σκέψη, γιατί μας έρχεται στο νου κάποιο είδους επιβεβλημένη τυπολατρική και ηθικολογική εκπαίδευση με έντονο θρησκοληπτικό και αναχρονιστικό χαρακτήρα, δεν έτσι? Όταν λέει θα μας διδάξουν ηθική, κατάλαβα, κακό αυτό, καλό αυτό, μην κάνεις εκείνο, μην κάνεις το άλλο. Δεν έχει καμία σχέση όμως με αυτό που είπαμε πριν, έτσι. Δεν μπορείς λοιπόν να διδάξεις φαρισαϊκά κάτι που δεν το ενσαρκώνεις εσύ ο ίδιος. Οι δάσκαλοι της αρετής πρέπει οι ίδιοι να είναι ενάρετοι. Δεν είναι απλά μια φιλοσοφία, μια γνώση, μαθηματικά, ιστορία που το διδάσκεις και εσύ μπορεί να είσαι απ' έξω, σαν τον γιατρό που σου λέει μην καπνίζεις και αυτός έχει το πουρο. Σου λέει κάνει κακό στην υγεία σου. Αυτό για να το μεταδώσεις πρέπει να είσαι το ζωντανό παράδειγμα. Η αρετή λοιπόν δεν είναι ένα σύνολο κανόνων καλής συμπεριφοράς, αλλά μια ανώτερη και εξευγενισμένη ποιότητα του είναι. Στην αρχαιότητα η αναζήτηση του μέτρου της αρετής απαιτούσε μια καθαρή αισθητική και μαθηματική θα λέγαμε προσέγγιση. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, συνδυασμός μαθηματικού και αρετής. Θυμηθείτε την επιγραφή που υπήρχε έξω από την Πλατωνική Ακαδημία. Αγιομέτρητος ουδής μηδής εισήτω. Δηλαδή να μην εισέρχεται κανείς αγιομέτρητος που δεν γνωρίζει τα μαθηματικά, τη γεωμετρία. Και λες πώς γίνεται σε μια σχολή φιλοσοφίας να λένε ότι πρέπει να ξέρεις μαθηματικά για να μπεις μέσα. Γιατί η γεωμετρία διατηρεί την ισότητα και τη δικαιοσύνη. Και τα πυθαγόρια μαθηματικά ούτε μία σχέση έχουν με τη σημερινή έννοια των μαθηματικών, δηλαδή λογιστικών απλά πράξεων και αναλύσεων. Καθώς έχουν μια δική τους αιώνια υπόσταση και που δεν εξαρτάται από την ανθρώπινη κοινωνία ή από συγκεκριμένα φυσικά αντικείμενα. Η τάξη, η αρμονία που έβλεπε ο Πυθαγόρας την έβλεπε στο σύμπαν, το έβλεπε στον κόσμο, το έβλεπε στις σχέσεις ανθρώπινες που πρέπει να διέπουν. Άρα έβλεπε μια αρμονία καθαρά μαθηματική. Η αρετή λοιπόν, το παν μέτρων, δεν αφορά μόνο την ανθρώπινη ψυχή αλλά και την κοινωνία και αναγνωρίζεται στη συμπαντική τάξη και νομοτέλεια, όπως μέσα έτσι και έξω, όπως απάνω έτσι και κάτω. Γι' αυτό και όταν ο Πλάτωνας προσπάθησε να φτιάξει την πολιτεία του την ιδανική, είχε στο νου του μαθηματικά πρότυπα, μοντέλα. Αλλά με τον τρόπο που εμείς όπως τα πάντα τα παρερμηνεύουμε, θεωρήσαμε με τη σημερινή οπτική τη στενή και την περιορισμένη ότι ήταν ένας απολυταρχικός άνθρωπος ο οποίος ήθελε να φτιάξει μια τύπου φασιστική κοινωνία με κάποιους ηγέτες και κάποιους άλλους από κάτω και να χωρίσει τις τάξεις. Μας φαίνεται αποκριστικό γιατί δεν καταλαβαίνουμε. Δηλαδή ήθελε να φτιάξει την τάξη που υπάρχει στο ανθρώπινο σώμα ουσιαστικά. Δηλαδή που μπορεί να υπάρχει ένας εγκέφαλος, ένα νευρικό σύστημα, αλλά δεν είναι ο δικτάτορας της καρδιάς, του γαστρεντερικού ή των μειών. Είναι αυτός που συντονίζει απλά και υπηρετεί. Γιατί ο ανώτερος, ο σοφός που θα που θα κυβερνούσε, ήταν ο υπηρέτης, ταγμένος στην υπηρεσία των άλλων, όχι ταγμένος στο δικό του προσωπικό συμφέρον. Σήμερα υπάρχει αντιστροφή. Και αυτοί που επιδιώκουν την εξουσία είναι μόνο τύρανοι. Άρα εμείς ποτέ δεν εφαρμόσαμε ένα μοντέλο πλατωνικής πολιτείας, γιατί αυτή προϋποθέτει και μια καλλιέργεια και μια γνώση που εμείς σαν σύγχρονοι δεν τη διαθέτουμε. Στο υπόμνημα των τίμεων του Πλάτωνος, ο Πρόκλος αναφέρεται στις τρεις μεσότητες, κόρες της Θέμιδος που υπάρχουν παντού. Τη γεωμετρική μεσότητα που είναι η εικόνα της ευνομίας, γι' αυτό και ο Πλάτωνας στους νόμους λέει ότι εκείνη είναι που διακοσμεί τις πολιτείες. Την αρμονική μεσότητα που απονέμει στους μεγαλύτερους όρους το μεγαλύτερο λόγο και στους μικρότερους το μικρότερο λόγο, δηλαδή αυτό είναι έργο της δικαιοσύνης, της δίκης, και στην αριθμητική μεσότητα που είναι η εικόνα της ειρήνης,
Γιατί όπως έχει υποθεί και αυτό στους νόμους, αυτή είναι εκείνη που αποδίδει τα πάντα την ισότητα ως προς την ποσότητα και κάνει το λαό να ζει αρμονικά. Φανταστείτε ότι εσείς πάτε να μεταφέρετε ένα βάρος και γέρετε προς την ποια πλευρά και θέλετε να το ισορροπήσετε. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Να μην υπάρχει ποτέ μεγάλη ποσότητα σε μια μεριά και μικρή στην άλλη. Όχι κάποιοι τρώνε και κάποιοι πεινάνε. Κάποιοι έχουν όλη την εξουσία και κάποιοι δεν έχουν τίποτα. Αυτό είναι μαθηματικά λάθος. Είναι ανισόρροπο. Και κάθε ανισορροπία παράγει ένταση, εκρήξεις και εντάσεις. Αν θέλουμε λοιπόν να έχουμε μια αρμονική κοινωνία, πρέπει να είμαστε εναρμονισμένοι μέσα μας. Αυτό σημαίνει ενάρετοι. Και αυτή την αρμονία να τη μεταφέρουμε στο έξω μας. Να φτιάξουμε μια κοινωνία καθηκόνα και ομοίωση. Σήμερα όμως που είμαστε μέσα μας χαοτικοί και ανισόρροποι, ζούμε και δημιουργούμε γύρω μας ανισορροπία και αδικία. Αυτό είναι το σκεπτικό του πνευματικού ακτιβισμού. Ότι εμείς αν θέλουμε να αλλάξουμε τον κόσμο και τα πράγματα πρέπει να εναρμονίσουμε το μέσα μας και με τις ίδιες αρχές να κινηθούμε στο έξω μας. Πώς θα ήταν λοιπόν η ζωή μας και η κοινωνία αν μπορούσαμε να υιοθετήσουμε μπράκτος αυτή την επίγνωση? Γιατί είπε ο Πλάτωνας ότι όλο το χρυσάφι που βρίσκεται πάνω στη γη δεν αξίζει τόσο όσο η αρετή. Αυτό δεν είναι σχήμα λόγου. Είναι γιατί το φιλόσοφο, τον άνθρωπο που ασκείται στην αρετή, πραγματικά όλος ο θησαυρός του κόσμου είναι ένα τίποτα. Αν εμείς το είχαμε διδαχτεί και το είχαμε κάνει ζωή, καθημερινότητα, δεν θα κυνηγάγαμε όλοι την εξουσία και το χρήμα. Που όλη η συζήτηση περιστρέφεται σε αυτό. Και τώρα έχουμε φτάσει στο επίπεδο της επιβίωσης, όχι της κατανάλωσης πλάτη, της επιβίωσης. Αλλά ξεχνάμε ότι έχουμε ένα πνευματικό κεφάλαιο που μένει αναξιοποιητό. Μπορεί να είμαστε φτωχοί στην τσέπη, αλλά μπορεί να είμαστε πλούσιοι στην ψυχή και στο πνεύμα. Και κατά περίεργο τρόπο, όταν θα καταφέρουμε να βρούμε τον πλούτο μας στον εσωτερικό, θα γίνουμε και εσωτερικά πλούσιοι, ίσως γιατί θα μας λείπουν ελάχιστα. Γιατί πολλές φορές ψάχνουμε το περίσσευμα για να καλύψουμε το εσωτερικό μας κενό. Άρα μπορούμε να ξεκινήσουμε από σήμερα εμπλουτιζόμενοι πνευματικά και ψυχικά. Αυτό κανείς Σόιμπλε και καμία Μέρκελ δεν θα μας το απαγορεύσει. Δεν χρειάζεται να πάρουμε δάνειο από κανένα δουνουτού. Μέσα μας είναι. Και κανείς δεν ασχολείται. Όλοι ασχολούμαστε τι έχω, πώς θα βγάζω, τι μου λείπει, τι δεν έχω. Έχουμε γίνει εξαρτημένοι από εξωτερικά πράγματα. Αυτό είναι μια τεράστια εξαπάτηση του εαυτού μας. Σήμερα λοιπόν οι οικονομικές αξίες κατέχουν την πρωτοκαθεδρία στην ιεράρχηση με μεγάλη διαφορά από τις επόμενες. Η έννοια αξία συνδέεται συνειρμικά με το χρηματιστήριο αξιών, τις αντικειμενικές αξίες των ακινήτων, τις ονομαστικές αξίες των ομολόγων, την τιμή ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας. Όταν ακούτε ειδήσεις, αυτά δεν είναι οι αξίες, οι αγορές. Πού είναι οι αξίες οι πραγματικές? Στο περιθώριο, έχουν εξαφανιστεί. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά λοιπόν των σύγχρονων δυτικών κοινωνιών και ειδικά της Ελλάδος, αυτής της κακοτοπίας ή αν θέλετε της δυστοπίας, για να την αντιπαρεβάλουμε την ουτοπία ή την ευτοπία που εμείς επιδιώκουμε. Βέβαια η εικόνα αρχίζει και αλλάζει τα τελευταία χρόνια, ειδικά στην Ελλάδα, εκ των πραγμάτων λόγω πίεσης. Επειδή βρισκόμαστε σε αυτήν την κρίση, παράγονται και κάποια φαινόμενα που έρχονται να αντισταθμίσουν, να βρουν μια διέξοδο. Αλλά θα δούμε ότι δεν είναι πάρα πολλά. Δεν θα σας πω κάτι καινούριο, δεν κομίζω γλάφκα στις Αθήνες, θα σας πω πράγματα που τα ξέρετε, αλλά καλό είναι να τα επαναλάβουμε. Πρώτα απ' όλο ο καταναλωτισμός, που έχει μπει σε μεγάλη κρίση, γι' αυτό αρχίζουμε και ξυπνάμε, γιατί μας πήρανε την καραμέλα από το στόμα. Όσο είχαμε να καταναλώνουμε, καταναλώνω άρα υπάρχω, είμαστε χαρούμενοι. Κάναμε το shopping therapy και όλα ήταν καλά. Ξέραμε ότι δεν ήταν καλά. Ξέραμε ότι ζούσαμε σε μια διεφθαρμένη κοινωνία. Δεν ανακαλύψαμε τώρα ότι οι πολιτικοί είναι κλέφτες. Το ξέραμε. Αλλά είμαστε σε κάποιο βαθμό συνένοχοι. Γιατί εφόσον και εμείς κάναμε τη δουλειά μας, βάριεσαι. Έτσι είναι τα πράγματα. Εκείνη η συνενοχή μας. Το έχειν λοιπόν και το φαίνεσθε απετέλεσαν τα βασικά μας προστάγματα. Μια καταναλωτική κοινωνία είναι εκείνη η κοινωνία που παράγει και καταναλώνει σε μαζικές ποσότητες προϊόντα που συχνά συνδέονται όχι με τις πραγματικές ανάγκες του ανθρώπου, αλλά με φανταστικές ανάγκες σε μια προσπάθεια εξισορρόπησης του εσωτερικού κενού, το οποίο όλο και διωγγώνεται, όσο και να ρίχνεις μέσα δεν γεμίσει ποτέ. Οι αρχαίοι αυτή τη ματαιοπονία την περιέγραψαν σε πολλούς μύθους, όπως στον πίθο των Δαναίδων και στο μύθο του Σύσυφου.
τις Δαναίδες τις ξέρετε φυσικά από τη μυθολογία, ήταν κόρες του Δαναού και καταδικάστηκαν μετά το θάνατό τους επειδή είχαν δολοφονήσει του συζύγου τους την πρώτη νύχτα, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι, κάτι δεν πήγαινε καλά. Μπορεί να τους βάλανε με το ζόρι να παντρευτούν. Καταδικάστηκαν λοιπόν να ρίχνουν νερό μέσα σε ένα πιθάρι με τρύπες τετριμμένων πίθων για να τιμωρηθούν. Και φυσικά δεν μπορούσαν να το γεμίσουν. Έτσι δεν είμαστε κι εμείς. Έχουμε ένα πιθάρι και ρίχνουμε. Και επειδή δεν γεμίζουμε, γινόμαστε βουλήμικοι. Τρώμε παραπάνω, πίνουμε παραπάνω. Προσπαθούμε με αυτό το παραπανίσιο στις σχέσεις, στις κτήσεις, στη εξουσία, στο να μεταχειριζόμαστε τους άλλους. Με αυτό το καταβρόχθισμα να γεμίσει το κενό. Με αυτό δεν γεμίζει. Γιατί δεν τρέφεται με αυτή την ποιότητα της τροφής. Θέλει άλλου είδους τροφή. Άρα είμαστε συνεχώς καταδικασμένοι, μοιραίοι. Και ο Σύσυφος βέβαια κουβαλούσε την πέτρα και μόλις έφτανε στην κορυφή, αυτή γλιστρούσε και πήγαινε από την άλλη και άντε πάλι ξανά πάνω και άλλοι ξανά κάτω. Έτσι είμαστε ακριβώς. Και σαν τον Μίδα, ο οποίος θυσίασε τα πάντα στο βωμό το κόρες του κέρδους. Ό,τι ακούμπαγε το έκανε χρυσό, αλλά δεν τρώγε το χρυσός. Και το κρεβάτι ήταν πολύ σκληρό και ακούμπησε και την κόρη του έγινε και αυτή χρυσή. Τι να το κάνει στο χρυσάφι. Έχουμε δει πολλά παραδείγματα ανθρώπων που μερικοί τους ζηλεύουν, ότι είναι πάμπλουτοι και είναι και έτσι και αλλιώς, και όμως αυτή η ζωή τους, αν δείτε από κοντά, είναι δυστυχία, σκέτη. Άρα η κατανάλωση είναι ένας παράγων. Άλλος παράγων είναι η μαζικοποίηση. Ο μαζάνθρωπος, όπως μας διαφωτίζει το λεξικό, είναι ο εκφραζόμενος άνευ προσωπικού ύφους που συμπεριφέρεται κατά τρόπον πανομοιότυπο με το διπλανό του, αρέσκεται σε μαζικού τύπου εκδηλώσεις, δεν ακολουθεί ατομικό δρόμο στη ζωή του, πράττοντας μιμούμενος το σύνηθες και διαδεδομένο των ημερών του, που δεν διακρίνεται παρά μόνο από τάση συμπεριφοράς του όχλου. Δηλαδή παραδίνει την ψυχή του στο σύνολο και άγεται και φέρεται από γενικά προστάγματα. Εκείνοι που χειρίζονται το μηχανισμό της διαμόρφωσης των απόψεων, αυτό που λέμε προπαγάνδα, και των συνηθιών των μαζών, είτε πρόκειται για τάσεις, είτε πρόκειται για τεχνητές ανάγκες, αποτελούν μια αόρατη κυβέρνηση που κατέχει πραγματική δύναμη και είναι αυτή που εξουσιάζει την κάθε χώρα. Και εκμεταλλεύονται αυτή την παθητική ύπνωση των μαζών, που δεν θέλει κανείς να λάβει την ευθύνη της ζωής του, να σκέφτεται με το δικό του κεφάλι, σκέφτεται με το σύνολο. Τι λέει η εφημερίδα μου, τι λέει το κόμμα μου, τι λέει ο γκουρού μου, τι λέει ο δάσκαλός μου. Ξέρω ένα φίλο μου που είναι σεβαστός άνθρωπος, μεγάλης ηλικίας, μορφωμένος, είναι και ηγέτης κάποιας ομάδας πνευματικής, ο οποίος με το κάθε πρόβλημα που έχει τρέχει στην Ινδία να ρωτήσει τον γκουρού τι να κάνει. Άμα δεν έχει καταλάβει μόνος του να κρίνει ποιο είναι το σωστό, θα του πει ο γκουρού. Δηλαδή, θέλω να πω, αυτή η παθητικότητα θα τη δούμε και σε εκλεπτισμένη μορφή και σε πιο χοντροειδή. Άλλο χαρακτηριστικό, η εξειδίκευση και η μονομέρεια σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας. Ο άνθρωπος που στερείται μιας γενικής ανθρωπιστικής παιδείας και εγκλωβίζεται στην μεγάλη εξειδίκευση, εξανδραποδίζεται και χάνει τη σφαιρική θεώρηση της ζωής. Δηλαδή, αν βάλεις ένα εργάτη μέσα σε ένα εργοστάσιο και κάνει αυτή την κίνηση, μια βίδα να τη μεταφέρει και χωρίς να καταλαβαίνει πού οδηγεί το σύνολο της παραγωγής, αυτός τι άνθρωπος θα γίνει. Παλιά είχαμε τον τζαγκάρι. Θα πάρει το παπούτσι, το φτιάξει, τη μανταρίστρα, κάτι. Το βλέπεις, ο γεωργός. Όσο εξειδικεύεσαι και τώρα όλα γίνονται ηλεκτρονικά και αυτά, χάνεις την υπόστασή σου, χάνεις την επαφή με το προϊόν σου. Μετά είναι η ατονία των ανθρωπιστικών αξιών που αναφέραμε και η έκπτωση των θεσμών, η απώλεια ενός κοινού οράματος. Το κοινό όραμα ποιο είναι, φάει το μάτι του άλλου, όποιος καταφέρει να αρπάξει πιο πολλά. Φτάσε πατώντας επιπτωμάτων. Αυτά είναι τα προστάγματα. Με αποτέλεσμα έχουμε τη διάρρηξη των κοινωνικών δεσμών, την αύξηση της αποξένωσης και της αλωτρίωσης, οδηγούμαστε σε μια ιδιώτευση και φυσικά οδηγούμαστε και μια απαξίωση της κοινωνικής ζωής. Είτε το ονομάσουμε πολιτική, είτε το ονομάσουμε συμμετοχή στα κοινά. Γιατί πολιτική είναι αυτό που διέπει την πόλη. Το ενασχόληση με τα κοινά της πόλης. Δεν σημαίνει οπωσδήποτε πολιτική κομματική. Αυτό είναι ένα άλλο καινούριο στοιχείο που φέρνει ο πνευματικός ακτιβισμός. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει η κομματική. Εγώ δεν έχω στο νου μου να δημιουργήσω κάποιο κόμμα.
και να ψάχνουν για ψήφους και για ψηφοδέλτια. Όμως με ενδιαφέρει να μπορέσω να κινητοποιήσω τους ανθρώπους που έχουν πνευματικές αρχές στο να ενωθούν και να δραστηριοποιηθούν για το καλό της πόλης τους. Αυτό σήμερα δεν υπάρχει. Οι άνθρωποι διχάζονται σε κομμάτια, σε κομματίδια, αλληλοσυγκρούονται και ο κοινός στόχος είναι η κατάληψη εξουσίας. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει να καταλάβουμε τον εαυτό μας και να μπορούμε με τον άλλον να τον καταλάβουμε, να τον κατανοήσουμε και μαζί να φτιάξουμε κάτι καλύτερο από αυτό που ζούμε. Να φύγουμε από την εσωστρέφεια και να πιστέψουμε στις δυνάμεις που μέσα κρύβουμε. Πώς σας φαίνεται η πρόταση, δεν είναι καλή? Στα χαρτιά είναι καλή, αλλά πολύ η κλητή λέγει εκλεκτή. Δηλαδή να πω, όλοι λένε ναι, πάμε, μας αφήνουν σημειώματα και γράμματα και αυτά και mail και μετά εξαφανίζονται. Τους πεις, έλα να κάνουμε κάτι μαζί. Τώρα έχω δουλειά, αγρόνι γόρασα, έχω αυτό να κάνω. Άρα, αν το βάλουμε σαν προτεραιότητα που θα δώσει νόημα στη ζωή μας και να πεις αντί να είμαι μέρος του προβλήματος, είμαι μέρος της λύσης, τότε θα βρεις και τους άλλους ανθρώπους σαν και εσένα. Εμείς δεν είμαστε καλύτεροι. Όμως είμαστε αυτοί που πιστεύουμε σε αυτό και θέλουμε να το προχωρήσουμε. Αυτό είναι το μόνο μας συμφέρον. Δεν έχουμε καμία άλλη ιδιοτέλεια. Γι' αυτό, εγώ έχω ετοιμάσει εδώ πέρα κάποια φυλαδιάκια με τις αρχές του πνευματικού ακτιβισμού και τις αρχές του φως σε δράση, που είναι η δική μας ελληνική κίνηση του πνευματικού ακτιβισμού, την οποία δεν σας τη μοιράζω στο χέρι, γιατί θέλω όποιος θέλει να έρθει να την πάρει. Θα έρθει, θα τη ζητήσει. Εμείς στις προηγούμενες συναντήσεις που κάναμε στο Φιλοσοφικό Καφενείο ζητάγαμε τα στοιχεία αν θέλουμε να τους ενημερώνουμε για δραστηριότητες. Τώρα δεν θα το κάνουμε πια. Πάνω στο έντυπο υπάρχει ήδη το mail το δικό μου. Όποιος θέλει να ενημερώνεται θα μου στείλει ένα mail και θα μου πει θέλω να ενημερώνουμε. Να μπει στον κόπο. Δεν παρακαλάμε κανέναν και ούτε βιάζουμε κανέναν. Θέλουμε την προσωπική ελεύθερη βούληση. Είπαμε λοιπόν για τη διάρρηξη των κοινωνικών δεσμών και αποτέλεσμα είναι η αύξηση του άγχους, των ψυχικών διαταραχών γενικότερα και η χρήση των ναρκωτικών ουσιών όλων των ειδών και φυσικά στις μέρες μας και η φοβερή αύξηση των αυτοκτονιών. Όταν ο άνθρωπος φτάνει στο αδιέξοδο, όταν η ζωή του πάβει να έχει νόημα, τότε είναι πολύ εύκολο να καταλήξει. Η διαφθορά και ο αθέμητος ανταγωνισμός ως συνταγές επιτυχίας, η αύξηση της βίας σε ποικίλες μορφές και η βία βέβαια, γιατί γίνεται μεγάλη συζήτηση για τα γήπεδα, η βία στα γήπεδα και η βία στα γήπεδα. Και είναι υποκριτικό και κοντόφθαλμο. Η βία δεν καταστέλλεται με μεγαλύτερες τιμωρίες, αλλά με εξάλειψη των αιτίων που την προκαλούν. Και αυτά είναι η αδικία, η ανισότητα, η περιθωριοποίηση, η έλλειψη παιδείας, η ανεργία, το μη νόημα, το αδιέξοδο και η απελπισία. Όταν νέοι άνθρωποι είναι αμόρφωτοι, απέδευτοι, άνεργοι και κάποιος τους φανατίζει και τους δίνει ένα νόημα και τον κάνει να νιώθει την ομάδα του, ας πούμε, σαν τη θρησκεία του, μετά περιμένεις αυτός ο άνθρωπος θα φερθεί λογικά, θα πάει εκεί σαν τον Άγγλο και θα κάτσει να βλέπει θέατρο. Αυτό ζει γι' αυτό. Βάζει την ομάδα του πάνω από τη γυναίκα του, από την οικογένειά του, από τα παιδιά του. Άρα, αν τον θίξεις, θα σε μαχαιρώσει. Άρα, εσύ που τον οδήγησες σε αυτή την ταύτη, σαν μικρό παιδί, τον φανάτισες, είσαι ο υπεύθυνος για τη βία. Δεν μπορεί να βάζει μια βόμβα και μιλάς γιατί έσκασε. Πρέπει να κάνει βγάζει μουσική, όχι να κάνει έκρηξη. Αυτό είναι υποκριτικό. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι τυχαίο ότι η αύξηση της τάσης και του φανατισμού στο ποδόσφαιρο γίνεται σε χώρες τριτοκοσμικές και σε χώρες που υπήρχαν δικτατορίες. Γιατί θέλανε τους νέους να τους προσανατολίσουν από τα κοινά και να τους στρέψουν σε αλότρια. Να παλεύουν μεταξύ τους για τις ομάδες αντί για τις πολιτικές διεκδικήσεις. Και όλος τυχαίως οι πρόεδροι των ομάδων είναι εφοπλιστές και βιομήχανοι. Άρα όταν εσύ είσαι ο εφοπλιστής και έχεις ένα στρατό με ανθρώπους που μπορεί να είναι υποπρολετάροι, που πιστεύουν σε σένα για να τους κάνεις τη μεγάλη μεταγραφή, πότε θα σε κρύβουνε? Ποιος θα τολμάει να σε αγγίξει? Η δύναμή σου είναι πολιτική δύναμη. Και παρασύρεις τους άλλους και έχεις τους δικούς στρατούς. Αυτά τα παιχνίδια είναι γνωστά. Αλλά κανείς δεν θέλει να τα αγγίξει γιατί όλοι βολεύονται. Φοβόνται να κάνουν τις αλλαγές. Δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει με την παρούσα κυβέρνηση. Αλλά δεν κοιτάμε τα πράγματα στη ρίζα τους. Και φυσικά όλα αυτά οδηγούν σε μια έκπτωση του πολιτιστικού επίπεδου, σταδιακή ισοπαίδωση όλων των θεμελιωδών αξιών που αντανακλάται στο επίπεδο της μόρφωσης, των γραμμάτων, της τέχνης, της πολιτικής και του πολιτισμού. Στη θέση λοιπόν της ενεργητικής ψυχοπνευματικής καλλιέργειας έχει τοποθετηθεί η παθητικότητα, η αποχάβνωση, την οποία καλλιεργεί κατευθυνόμενη υποκουλτούρα των μέσων ενημέρωσης. Υποκουλτούρα.
Μην κάνετε το λάθος και ανοίξετε την τηλεόραση. Τι θα δείτε? Αμερικάνικες σφαλιάρες, βόμβες, ανατινάξεις, δολοφονίες. Δηλαδή, μέσα σε μια ταινία μπορεί να δεις 20 δολοφονίες. Εξοικειωνόμαστε με τη βία. Καμία ποιότητα. Και ανάμεσα ένας οχετός διαφημίσεων. Φυσικά δελτία ειδήσεων προπαγάνδας και μετά πας ήσυχο στο κρεβάτι σου. Άντε να συνέλθεις μετά. Κλείστε την τηλεόραση. Είναι μεγάλο δηλητήριο. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε το ίντερνετ. Μπράβο. Λέω για αυτούς που ακόμα μπορεί να είναι εξαρτημένοι. Και φυσικά έχουμε και την καταστροφή του περιβάλλοντος και όλων των οικοσυστημάτων. Μπροστά λοιπόν σε όλη αυτή την δραματική κατάσταση που περιέγραψα, ένας άνθρωπος έχει κάποιους δρόμους να διαλέξει, κάποια στάση. Δεν μιλάω τώρα για την απελπισία και την αυτοκτονία, μιλάω για πιο ενεργητικές στάσεις. Η μία στάση είναι η αναζήτηση ατομικών λύσεων. Όπως είναι η μετανάστευση. Λες, δεν έχω δουλειά, θα πάω σε μια άλλη χώρα πολιτισμένη να ζήσω. Τόσο εσωτερική όσο και εξωτερική. Θα κλείσω στον εαυτό μου και θα κοιτάξω εγώ να βολευτώ, να βρω λύσεις σε μένα. Η άλλη στάση που παρατηρείται δυστυχώς είναι ο εκφασισμός της κοινωνίας. Δηλαδή αύξηση της ξενοφοβίας και του ρατσισμού και όλων των ολοκληρωτικών μορφωμάτων. Με επιστροφή των φαντασμάτων του παρελθόντος. Δηλαδή φανταζόμαστε τώρα θα έρθουν οι σωτήρες, τα καλόπαιδα και θα μας διώξουν τους κακούς κλέφτες. Είναι δυνατόν? Τόσο κοντή μνήμη έχουμε. Ακόμα είναι νοπά τα Καλάβρητα, είναι νοπά αυτά που πέρασε η Ελλάδα από τον ναζισμό. Και σήμερα πιστεύουμε εμείς, λογικοί άνθρωποι, και ρίχνουμε την ψήφο μας για να αναβιώσουμε τα φαντάσματα του παρελθόντος. Καταλαβαίνουμε λοιπόν σε τι απελπισία πρέπει να έχει φτάσει ο μέσος άνθρωπος για να συμπεριφέρεται έτσι. Φυσικά υπάρχει και μια τρίτη στάση, που νομίζω ότι είναι πιο λογική, που είναι η προοδευτική κοινωνική μεταμόρφωση. Ασφαλώς χρειάζονται άμεσα θεσμικές αλλαγές στο κράτος, στο Σύνταγμα, στους νόμους, στην οργάνωση των υπηρεσιών. Χρειάζονται να γίνουν πάρα πολλά για να υπάρχει δικαιοσύνη, υπάρχει αξιοκρατία, αλλά αυτό δεν αρκεί. Η κοινωνική μεταμόρφωση, αν θέλει να είναι ριζοσπαστική, δεν μπορεί να αφορά αποκλειστικά τις οργανωτικές δομές και τους θεσμούς και την ικανοποίηση των υλικών δίκαιων αναγκών των πολιτών. Αντίθετα, πρέπει να εμπνέεται και να καθοδηγείται από βαθύτερες ζωντανές αξιακές αρχές που να διατρέχουν και να στηρίζουν όλες τις επιμέλους μεταρρυθμίσεις. Δηλαδή, όταν θες να αλλάξεις μια κοινωνία, θα πρέπει να λες ποιες είναι οι αρχές πάνω στις οποίες στηρίζεσαι. Και από εκεί θα οργανώσεις τη δράση σου. Όχι απλά μπαλώματα, ας πούμε, πεινάνε οι άνθρωποι, θα τους δώσουμε ένα κομμάτι ψωμί, θα τους δώσουμε ένα συσίτιο, θα μειώσουμε, δηλαδή τα αυτονόητα. Αυτό είναι καλό για αρχή, αλλά δεν φτάνει. Χρειαζόμαστε λοιπόν ιδεώδη και ιδανικά, όχι ιδεολογίες. Οι ιδεώδες είναι ένα πρότυπο βιώματος συνειδησιακής κατάστασης και συμπεριφοράς προς το οποίο είναι καλό να τίνει ένας άνθρωπος. Νοηματοδοτεί και οργανώνει τη ζωή του. Οι ιδεολογίες απετέλεσαν στο παρελθόν ένα κίνητρο δράσης, χάρισαν στους ανθρώπους ένα στόχο και ένα στήριγμα, αλλά απ' την άλλη κατέληξαν σε κλειστά συστήματα αποκομμένα από την πραγματικότητα που έπνιξαν κάθε διάθεση για ανανέωση και γόνιμο μπόλιασμα με το καινούριο. Και πολλοί άνθρωποι πιστέψαν σε μια ιδεολογία, μετά βρεθήκαν προδομένοι από τους κορυφαίους που συντονίζανε τις προσπάθειες. Άλλα τους λέγανε, άλλα κάνανε, άλλα βλέπανε. Η λύση λοιπόν για μας είναι η επιστροφή στο μέλλον. Οι πανανθρώπινες αξίες τόσο των προγόνων μας αλλά και όλων των μεγάλων πνευματικών παραδόσεων δεν είναι αποξηραμένα άνθη, μουσιακά εκθέματα και λατρευτικά τοτέμ. Αυτό το ξέρετε εσείς προσωπικά ο καθένας στη ζωή του. Πόσο καλό του έκανε όταν ασχολήθηκε με τα πνευματικά, πώς άλλαξε η ζωή του, πώς ηρέμησε, πώς νιώθει καλύτερα, πώς βοηθήθηκε η οικογένειά του. Εσείς το ξέρετε οι ίδιοι, δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Είναι σπόροι σοφίας που πρέπει να βγουν από την κατάψυξη και να φυτευτούν στις ψυχές των ανθρώπων για να βλαστήσουν και να παράξουν άνθη και καρπούς. Η κρίση λοιπόν μας παρέχει μια μοναδική ευκαιρία ανασυγκρότησης, όπως μετά από ένα μεγάλο πόλεμο ή μια φυσική καταστροφή, η οποία ευκαιρία δεν πρέπει να τη χάσουμε. Τώρα είναι ευκαιρία να κάνουμε αλλαγές από τις ρίζες, εκ βάθρων. Θα ήταν τραγικό λοιπόν να τα μπαλώσουμε και να ξαναγυρίσουμε στα λάθη του παρελθόντος, να ξαναγίνουμε όπως ήμασταν πριν, τη δεκαετία του 80, που ήμασταν ανέμελοι.
Γιατί τότε δεν είχαμε νόημα, απλά καταναλώναμε περισσότερο. Είχαμε περισσότερες κάρτες και ξοδεύαμε. Τώρα μας παρουσιάζει λοιπόν αυτή η κυρία. Είναι καιρός να γίνει μια επιτόπου αναστροφή. Να γυρίσουμε την πλάτη στα ψεύτικα εγωιστικά πρότυπα που θέλουν να μας επιβάλλουν και είχαμε σε βαθμό μεγάλο απορροφήσει και να χτίσουμε την παιδεία μας, να αλλάξουμε την νοοτροπία μας σε όλα τα επίπεδα. Η αλλαγή προοπτικής, η μεταβολή λοιπόν των αξιών και η εκ νέου ιεράρχησή τους δεν μπορεί να επιβληθεί ούτε φυσικά γίνεται σε μια νύχτα. Προϋποθέτει σταδιακή και εκούσια ορίμανση των ατόμων μέσα από διαδικασίες εκπαίδευσης και αυτοεκπαίδευσης και ζωντανών παραδειγμάτων. Οι αξίες λοιπόν αν δεν έχουν αντίκρισμα στην ανάλογη ποιότητα του είναι, μοιάζουν με δέντρα που δεν έχουν γερές ρίζες και έρχεται ο αέρας και τα ρίχνει κάτω. Στο σημείο λοιπόν αυτό έχουμε ένα κομβικό ερώτημα που πρέπει οπωσδήποτε να εξετάσουμε. Υπάρχει οποιαδήποτε εναλλακτική λύση που να είναι ικανοποιητική στην παγκόσμια κρίση, όχι μόνο στην ελληνική, που δεν θα συμπεριλαμβάνει την πνευματική διάσταση του ανθρώπου? Γιατί όλοι κοιτάνε πώς θα βγάλουν τους μισθούς, πώς θα έχουμε αυτά, πώς θα έχουμε εκείνα. Αλλά έχουμε ξεχάσει τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα. Είναι ψυχή, είναι νους, είναι πνεύμα. Άρα όταν φτιάξει μια κοινωνία θα πρέπει να ξέρεις ποιος είναι αυτός. Ποιες ανάγκες έχει που μπορεί να πρέπει να ικανοποιηθούν. Το ότι εμεί στερήσαμε τον άνθρωπο την πνευματικότητά του, το στερήσαμε από την ουσία του. Και φτιάξαμε κοινωνία που ούτε καν στα μέτρα του υλικού ανθρώπου δεν ανταποκρίνεται. Δηλαδή ούτε αυτά δεν μας έλυσε. Και βλέπουμε κοινωνίες προηγμένες, όπως τις σκανδιναβικές χώρες, που σε κάποιο βαθμό λύσανε τα βιοποριστικά τους προβλήματα, αλλά και δεν λύσανε το πρόβλημα το υπαρξιακό. Έχουμε μεγαλύτερο βαθμό αυτοκτονιών, κενού, κατάθλιψης, που σημαίνει ότι η ψυχή του ανθρώπου θέλει άλλη τροφή. Και πρέπει να οργανωθεί η κοινωνία έτσι, που να ικανοποιεί σφαιρικά τις ανάγκες του ανθρώπου και όχι μόνο τις υλικές του ανάγκες. Για να απαντήσουμε λοιπόν αυτό το ερώτημα, θα πρέπει να εξετάσουμε ένα άλλο ερώτημα. Είναι η πνευματικότητα ένα επιφαινόμενο, κοινωνικά καθοριζόμενο? Σήμερα λέμε πνευματικό άνθρωπο, άνθρωπο των γραμμάτων, των τεχνών και του πνεύματος. Αυτό που είναι ακαδημαϊκός, πολλές φορές έχει ξεπουλήσει την ψυχή τους πολιτικούς για να πάρει μια θέση, που έχει τελειώσει πανεπιστήμια, έχει μερικά διδακτορικά, έχει γράψει μερικά βιβλία και λέμε πνευματικός άνθρωπος. Τενεκέδες ξεγάνωτοι, φοβισμένοι, σούζα, στρατιωτάκια, ανθρωπάκια. Όταν έβγαινε ο Παπαδόπουλος και ρητόρευε στην Ακαδημία, όλοι οι ακαδημαϊκοί ήταν σούσα και χειροκροτούσαν. Αν ήσουν πνευματικός, έπρεπε να σκίσεις τα ημάτια σου και να σηκώθεις να φύγεις. Τότε είσαι πνευματικός άνθρωπος. Έχουμε χάσει και η έννοια της πνευματικότητας έχει πάει στα τάρταρα. Γι' αυτό είναι καλό να καθορίσουμε τι είναι πνευματικότητα. Ποιος είναι ο πνευματικός άνθρωπος. Στα χρόνια μας λοιπόν η έννοια έχει μεταβληθεί. Παρότι παραδοσιακά θεωρείται ο αμιγώς θρησκευτικός όρος, σήμερα προσεγγίζεται και διαφορετικά. Φιλοσοφικά, ψυχοβιολογικά και κοινωνικοπολιτισμικά. Από πολλούς αξιόλογους ψυχολόγους όπως ο Γιούγκ, ο Μάσλο, ο Μέγερς κλπ. Έχει δοθεί στα τελευταία χρόνια σημαντική προσοχή στην έννοια της πνευματικότητας. Την πνευματικότητα οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι την εννοούν πολιτισμικά, κυρίως ανθρωπιστικά, μυστικιστικά υπερβατικά και θρησκευτικοηθικά. Εξάλλου, σύμφωνα με τον Ραλφ Πιεντμόντ, που είναι μελετητής της ψυχολογίας της πνευματικότητας, ως πνευματικότητα εκλαμβάνεται ο εσωτερικός προσανατολισμός του ατόμου προς μια ευρύτερη υπερβατική πραγματικότητα που συνδέει όλα τα πράγματα σε μια ενωτική αρμονία. Εγώ νομίζω ότι αυτός είναι ο καλύτερος ορισμός. Τον επαναλαμβάνω. Φυσικά θα το επαναλάβω. Ο εσωτερικός προσανατολισμός του ατόμου προς μια ευρύτερη υπερβατική πραγματικότητα που συνδέει όλα τα πράγματα σε μια ενωτική αρμονία. Άρα η πνευματικότητα δεν είναι το αντίθετο της υλικότητας, είναι αυτό που την εμπεριέχει και την νοηματοδοτεί. Γι' αυτό ο Πλάτωνας στην πολιτεία έλεγε οι άνθρωποι, οι φιλόσοφοι πρέπει να είναι κυβερνήτες, να είναι στην κορυφή της πυραμίδας. Ο χρυσός, το ασημένιο, το μπρούτσινο και μετά το σιδερένιο. Δεν το έκανε για να μειώσει τους ανθρώπους σε κατηγορίες, αλλά για να δείξει ότι η πνευματικότητα πρέπει να είναι στην κορυφή και αυτή είναι νοηματοδοτεί όλα τα άλλα σε αρμονία με το όλο. Όχι
καταπιέζοντας το ένα τμήμα το άλλο. Και μάλιστα ο Πιεμόντ υποστηρίζει ότι η υπερβατική πνευματικότητα πρέπει να θεωρείται ως ένα πέμπτο ανεξάρτητο στοιχείο της προσωπικότητας σύμφωνα με τους 5 μεγάλους παράγοντες. Αν είναι κάποιος ψυχόλογος εδώ θα ξέρει, Big Five Factors που λέγονται, που είναι η εξωστρέφεια, η ευσυνειδησία, η συγκαταβατικότητα, η συναισθηματική σταθερότητα και η δεκτικότητα της εμπειρίας. Μέσα αυτά, λέει, πρέπει να βάλουμε και την πνευματικότητα. Αλλιώς δεν έχουμε ολόκληρο τον άνθρωπο. Κάτι λείπει. Η πνευματική λοιπόν υπερβατικότητα είναι η ικανότητα να εξέρχεσαι από τους συμβατικούς χωροχρονικούς προσδιορισμούς και την αντιλαμβάνεσαι τη ζωή με μια ευρύτερη και αντικειμενική οπτική. Δεν λέμε συνήθως από το εγώ στο εμείς. Όσο δεν έχεις την πνευματικότητα δεν μπορεί να ξεφύγεις. Παραμένεις εγκλωβισμένος στο εγώ σου. Ήδη η κίνηση προς το εμείς και προς τη φύση και προς την προστασία τη συνολική και το σεβασμό του όλου δείχνει μια τάση της πνευματικότητας. Αφορά λοιπόν την ατομική εμπειρία της σύνδεσης με μια ευρύτερη ιερότητα που περιλαμβάνει την αίσθηση της ενότητας με το όλον και την πληρότητα που τη συνοδεύει. Η παρουσία της σε ποικίλο βαθμό και ένταση έχει ανιχνευτεί σε όλους τους ανθρώπους, ανεξάρτητος φυλής. Δεν υπάρχουν πνευματικοί ή μη πνευματικοί. Κάποιοι το έχουν σε λανθάνουσα μορφή το πνευματικό στοιχείο, δεν το έχουν αναπτύξει, δεν το έχουν καλλιεργήσει. Δεν σημαίνει ότι δεν το έχουν. Ανεξαρτήτως φυλής, ανεξαρτήτως εθνικότητας, ανεξαρτήτως θρησκείας. Και δεν μπορεί να εξεριζωθεί από τον άνθρωπο, όπως προσπάθησαν να κάνουν σε κάποιες χώρες, ας πούμε στην πρώην Σοβιετική Ένωση, που κλείσαν τις εκκλησίες και είπαν ότι μέσα σε μερικές δεκαετίες ο άνθρωπος δεν θα είναι θρησκευτικός. Εφόσον το κράτος δεν θα δέχεται θρησκευτικότητα, θα ξεριζωθεί. Είναι κοινωνικά. Η θρησκεία είναι το όπιο του λαού, άρα αν εμείς καταργήσουμε τις θρησκείες, ο κόσμος θα τους ξεχάσει. Και είδατε τι συνέβη τώρα, ότι αυτές οι χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης και του σιδηρού παραπετάσματος, θα λέγαμε, οι δορυφόροι της, είναι ο χώρος με τη μεγαλύτερη άνθηση της πνευματικότητας, τόσο θρησκευτικής όσο και παραθρησκευτικής. Εκεί όλες οι αιρέσεις ακμάζουν. Ο κόσμος είναι διψασμένος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι του έλειψε, ότι υπάρχει ένα στοιχείο ενδόμηχο που θέλει να τραφεί, είτε με καλή τροφή ή με λιγότερο καλή. Αλλά δεν είναι κάτι που μπορεί να πατήσει να διακόπτει, να βγάλει ένα νομοθέτημα και πει καταργώ τη θρησκεία και σας απελευθερώνω από τον μπαμπούλα Θεό. Ο κόσμος έχει ανάγκη γιατί είναι μέσα στη φύση του, είναι μέσα στην κατασκευή του. Και μάλιστα από άποψη νευρολογική, σε μελέτες νευρολογικές και ανθρωπολογικές, υπάρχουν αποδείξεις που υποστηρίζουν ότι ο εγκέφαλος έχει σχεδιαστεί για να έχει αυτή την υπερβατική διάσταση. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, ο νευροψυχολόγος Μισελ Πέρσινγκ και αργότερα ο νευρολόγος Ραματσαντράν εντόπισαν το λεγόμενο σημείο του Θεού στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Το ενσωματωμένο αυτό πνευματικό κέντρο βρίσκεται ανάμεσα στους νευρικούς συνδέσμους, στους κροταφικούς λοβούς. Και σε τομογραφίες με σκιαγραφικό που έχουν γίνει με εκπομπή θετικά φορτισμένων ποζιτρονίων, οι νευρικές αυτές περιοχές φωτίζονται κάθε φορά που τα υποκείμενα της έρευνας συζητούν για πνευματικά ή θρησκευτικά θέματα. Οι δυτικοί λοιπόν ανταποκρίνονται στη λέξη Θεός, ενώ οι βουδιστές και οι άλλοι σε άλλα σύμβολα που εκφράζουν τα δικά τους πνευματικά πιστεύω, αλλά είναι η ίδια περιοχή του εγκεφάλου. Συνεπώς, οι σύγχρονες ανακαλύψεις της νευροψυχολογίας αμφισβητούν αυτό που για χιλιάδες χρόνια πίστευαν στη δυτική φιλοσοφία σχετικά με τη φύση του νου, και τα τελευταία 100 χρόνια, όχι αυτό που πίστευαν οι παλιοί το επιβεβαιώνουν, μάλλον αμφισβητούν τα τελευταίες δοξασίες που έλεγαν, δίναν έμφαση στο ρόλο της αισθητήριας πρόσληψης στον καθορισμό των γνωστικών γεγονότων. Δηλαδή, θεωρούσαν ότι η συνείδηση είναι ένα επιφαινόμενο των αισθήσεων. Τώρα όμως ξέρουμε καλά ότι οι πρόσφατες έρευνες όπως του Ντένις Πέαρ και του Ροντόλφο Λίνας με τις σύγχρονες νευρονικές ταλαντώσεις στα 40 Hz δείχνει ότι η συνείδηση είναι μια ενδογενής ιδιότητα του εγκεφάλου. Δεν είναι κάτι που προέρχεται από τις αισθήσεις. Και θα ήταν πιο ακριβές να πούμε ότι η συνείδηση είναι η ποιότητα του εξωσωματικού νου που εκφράζεται μέσα από συγκεκριμένες δομές και λειτουργίες του εγκεφάλου. Ο νους δεν είναι ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος είναι το εργαλείο μέσα από το οποίο ο νους εκφράζει τον υλικό κόσμο.
Γι' αυτό και έχουμε και τα φαινόμενα, ας πούμε, των εξωσωματικών εμπειριών, near death experience, αστρικά ταξίδια κλπ. Που βγαίνοντας από το σώμα κάποιος συνεχίζει να έχει πλήρη τη συνείδησή του και σε μεγαλύτερη διάβγεια. Αν ήταν ταυτισμένη η συνείδηση με τον εγκέφαλο, τότε όταν ο εγκέφαλος δεν λειτουργεί και είναι σταματημένος και η καρδιά έχει σταματήσει, θα έπρεπε να μην έχει καμία αίσθηση. Αυτό όμως οι εμπειρίες δείχνουν σύγχρονα, χιλιάδες εμπειρίες, ότι δεν είναι έτσι. Άρα πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι εμείς είμαστε περισσότερο μια συνείδηση, μια πνευματική οντότητα που φιλοξενείται για λίγο χρόνο μέσα σε ένα βιολογικό σώμα. Αυτό αλλάζει τελείως την αντίληψη του πολιτισμού και το πώς θα πρέπει να σχεδιάζει τη ζωή μας αλλά και η κοινωνία μας. Αλλιώς σχεδιάζεις μια κοινωνία ανθρώπων που είναι δίποδα, θελαστικά, και αλλιώς πνευματικές οντότητες που πρέπει να τις σεβαστείς για αυτό που υπήρξαν, για αυτό που είναι και για αυτό που φιλοξενούν μέσα τους. Με άλλο σεβασμό. Η ανθρώπινη ζωή δεν είναι ένα εξάρτημα, ένα εργαλείο που το πετάς, το χρησιμοποιείς ή το καταστρέφεις. Πρέπει να ξαναμπεί η ιερότητα της ανθρώπινης ζωής. Και πώς θα μπει, αν δεν μπει παράλληλα και η πνευματικότητα στη ζωή μας. Οι αρχαίοι λοιπόν έφτασαν σε υψηλό επίπεδο πολιτισμού, γιατί μοιράζονταν πανίσχυρες ηθικές και πνευματικές αρχές που εκφράζονταν μέσα από τη φιλοσοφία, την τέχνη και τις μυητικές τελετές. Η πνευματική διάσταση δεν είναι λοιπόν μια αφηρημένη και θεωρητική, αλλά για όσους γνωρίζουν και την έχουν βιώσει, είναι μια βιωματική εμπειρία η οποία δεν μπορεί να εγκλωβιστεί σε οποιαδήποτε φιλοσοφία, ιδεολογία ή θρησκεία. Όλα αυτά είναι δρόμοι που οδηγούν προς την αλήθεια, αλλά η αλήθεια δεν ανήκει σε καμία παράδοση, σε καμία θρησκεία, σε κανένα πνευματικό μονοπάτι. Πέρα λοιπόν από την οριζόντια διάσταση, ο άνθρωπος διαθέτει και μια κάθετη, που είναι εξίσου και περισσότερο καθοριστική από την οριζόντια. Αν την παραβλέψουμε, είναι σαν να προσπαθούμε να μετατρέψουμε μια σφαίρα σε κύκλο. Γίνεται αυτό. Και όμως έτσι προσπαθούμε να φτιάξουμε μια κοινωνία επίπεδη, ενώ εμείς είμαστε multidimensional, πολυδιάστατοι. Και γι' αυτό νιώθουμε άβολα, γι' αυτό νιώθουμε ότι πνιγόμαστε, γιατί δεν μας δίνει έκφραση στις εσωτερικές μας διαστάσεις. Ο κόσμος δεν είναι φτιαγμένος πολυδιάστατα, είναι φτιαγμένος μονοδιάστατα. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια ανώτερη από την ευκλήδια γεωμετρία να χτίσουμε μια αρμονική και ισορροπημένη κοινωνία που να λαμβάνει υπόψη και τα βάθη και τα ύψη της ψυχής πέρα από την έκταση των επιφανειακών αναγκών. Αυτός ο αστάθμητος παράγοντας που παραβλήθηκε σκανδαλωδώς από όλες τις πολιτικές εξισώσεις του παρελθόντος και του παρόντος, η άγνοια της ολοκληρωμένης ανθρώπινης φύσης δεν μπορεί να οδηγήσει σε μια ικανοποιητική πρόταση για μια κοινωνία δίκαιη και ειρηνική. Η πνευματική διάσταση όχι μόνο δεν ανταγωνίζεται την υλική, αλλά όπως είπαμε την εμπεριέχει και την νοηματοδοτεί. Η επανένωση, η σύνθεση και η αρμονική ολοκλήρωση των μερών είναι το ζητούμενο, που μπορεί να φέρει πραγματική ισορροπία και πρόοδο. Τώρα βέβαια όταν λέμε εφαρμοσμένη πνευματικότητα, δεν αναφερόμαστε σε κάποια θεοκρατική, φονταμεταλιστική αντίληψη του κόσμου, που κατ' ουσίαν δεν διαφέρει καθόλου από άλλες ολοκληρωμένες δίθεν φιλελεύθερες ηλιστικές θεωρίες και πρακτικές. Γιατί καμιά φορά, μόλις μας πούμε πνευματικό, ο άλλος αρχίζει και σκιάζεται. Λέει: όπου κάποιος θα μου επιβληθεί, θα μου κάνει πλήση κεφάλου, θα μου περάσει τις ιδέες της. Η πνευματικότητα, όπως λέγαμε στην αρχή της κουβέντας μας, είναι άνοιγμα. Δεν είναι κλείσιμο. Γι' αυτό θα συναντήσετε πάρα πολλούς πνευματικούς ανθρώπους άθεους και πολλούς δίθεν θρησκευόμενους άθεους. Κατ' ουσίαν. Άρα, η πνευματικότητα δεν είναι τι δηλώνεις, τι Θεό πιστεύεις, τι γράφει ταυτότητά σου, που έγινε τόση συζήτηση παλιά για τις ταυτότητες. Άμα μου το πάρεις από ταυτότητα, εγώ πάω να είμαι χριστιανός. Αυτό είναι βλακίες. Η πνευματικότητα είναι πώς ζεις. Η ποιότητα του είναι σου. Όχι σε τι δηλώνεις ή σε τι λες ότι πιστεύεις. Μπορεί να πιστεύεις σε τίποτα, αλλά να είσαι πνευματικός. Ο τρόπος που ζεις, ο τρόπος που αισθάνεσαι, η vibration, η συχνότητα μέσα από την οποία η ψυχή σου πάλεται. Δυστυχώς λοιπόν η συλλογική πνευματική νοημοσύνη στις μέρες μας είναι πολύ χαμηλή. Ζούμε σε ένα πολιτισμό που βρίσκεται σε πνευματικό λίθαργο, ο οποίος διακρίνεται για τον υλισμό, το συμφέρον, τον εγωκεντρισμό, την έλλειψη ουσίας και νοήματος και ανυπαρξία αφοσίωσης. Η συλλογική αλλαγή δεν μπορεί παρά να περάσει μέσα από την ατομική συνειδησιακή εξέλιξη. Αυτό συμφωνούμε όλοι. Αλλά μερικοί σταματάνε εκεί. Λένε, ας πούμε, το χαριτωμένο. Θα αλλάξω εγώ και θα αλλάξει ο κόσμος. Οπότε λένε εντάξει, καθάρισε. Άμα εγώ διαλογίζομαι στο δωμάτιό μου, προσεύχομαι για την ειρήνη του κόσμου, έκανα το καθήκον μου. Είμαι εντάξει. Και εγώ το έχω ακούσει αυτό και δεν λέω ότι είναι ριζικά λάθος, αλλά είναι η μισή αλήθεια.
Και εκεί που τελειώνει αυτή η αλήθεια, αρχίζει η πρόταση που σας κάνω απόψε για τον πνευματικό ακτιβισμό. Ωραία, συνέχισε να καλλιεργείς την ειρήνη σου, συνέχισε το διαλογισμό σου, συνέχισε τα ασκήσεις σου, αλλά δώσε και κάτι από το φως στους άλλους. Μην περιμένεις να φωτιστείς, να γίνεις ένας Βούδας. Άναψε και εσύ το κεράκι σου. Και αν πολλά κεριά ενωθούν, η κοινωνία μας θα φωτιστεί και αυτή. Άρα εκεί είναι η δική μας ευθύνη, σαν πνευματικοί άνθρωποι και πνευματικοί αναζητητές. Να φύγουμε από την εσωστρέφεια. Εγώ ήμουν χρόνια συντονιστής στην κίνηση φιλοσοφικών ομάδων, που έβλεπα άνθρωποι που ήταν όλοι με κοινό πνευματικό προσανατολισμό να τρώγονται, γιατί ο ένας είναι της μιας αντίληψης και ο άλλος της άλλης. Ο άλλος είναι Ινδουιστής, ο άλλος αρχαιολάτρης. Αυτό που συμβαίνει και με τις θρησκείες. Εγώ δεν νομίζω ότι η πνευματικότητα καθαρή έχει κάτι να μοιράσει. Όλοι οι πνευματικοί είναι ένα. Αυτό που χωρίζει τους ανθρώπους είναι το εγώ τους και η ταύτισή τους με τις ταμπέλες και με τις θεωρίες. Άρα εγώ μιλάω για αυτό το άνοιγμα της ψυχής και της καρδιάς. Που στο χέρι μας είναι να το πετύχουμε. Φυσικά σε κάθε εποχή δεν έλειψαν άτομα που δεν αφομοιώθηκαν από τη μάζα, δεν παρασύρθηκαν από τις μόδες και από τους σεισμούς και προσπάθησαν να δώσουν ικανοποιητικές απαντήσεις στα βασικά ερωτήματα. Ποιος είμαι, από πού έρχομαι, πού πηγαίνω, ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου. Οι αναζητητές λοιπόν αυτού του εσωτερικού διαστήματος, και εδώ καλή ώρα είναι ένας χώρος τέτοιος, εγώ τους ονομάζω ενδοναύτες, ναύτες του εσωτερικού διαστήματος. Περπατούν πάνω σε διάφορα εσωτερικά μονοπάτια και ακολουθούν διάφορες φιλοσοφικές παραδόσεις και ομάδες και φυσικά δεν συγκαταλέγονται ανάμεσά τους αυτοί που παθητικά και δογματικά δέχονται κάποιες πίστεις και αρχές. Αυτό θα το ονόμαζα δευτερογενή ναρκισσισμό. Η λίμπιντο δηλαδή επιστρέφει στο ίδιο το άτομο. Λατρεύω κάποιον και αυτή η λατρεία επιστρέφει σε μένα και αυτός είναι ο καλύτερος δάσκαλος και η τελειότερη δασκαλία και τα καλύτερότερα πράγματα. Αυτοί ψάχνουν περισσότερο για ανακούφιση από το βάρος της προσωπικής ευθύνης και του φόβου του άγνωστου. Όταν πρέπει να περπατήσεις, μετά κάποια στιγμή πρέπει να αντιμετωπίσεις ο ίδιος το κενό. Δεν μπορεί να το δεις μέσα στα μάτια οποιοδήποτε δασκάλου και οποιαδήποτε δασκαλίας. Αλλιώς θα μείνεις στη σκιά. Και όπως έλεγε και ο Βούδας, ο ιστορικός ο Γκοτάμα, κάτω από το δέντρο, λέει, από τη σκιά του, δεν φυτρώνουν άλλα δέντρα. Πρέπει να πεθάνω για να φωτιστείτε. Γιατί όσο με λατρεύετε εμένα, εσείς δεν θα ασχοληθείτε με τον εαυτό σας. Μπορούμε λοιπόν να διακρίνουμε τρία είδη πνευματικότητας. Τη μοναχική πνευματικότητα, ασχολούμαι με τον εαυτό μου και προσπαθώ να απελευθερώσω το πνεύμα μου μέσω της άσκησης και της αποστασιοποίησης. Υπάρχει η ψευδοπνευματικότητα, η ναρκισσιστική ψευδοπνευματικότητα, που σημαίνει ενίσχυση και διόγκωση του εγώ μέσα της απόκτησης ψυχικών δυνάμεων. Εδώ συναντάμε μια ποικιλία New Age κινημάτων και πληθώρα ψευτοπνευματικών προϊόντων. Τα άτομα αυτής της κατηγορίας στρέφονται στην αναζήτηση των πνευματικών αγαθών που τα συνδυάζουν και με τα υλικά. Λένε πνευματική ευδαιμονία, υλική ευδαιμονία, όλα σε αυθονία, εύκολα και αβίαστα. Αλλά ο απότερος σκοπός είναι να ενισχύσουν και όχι να υπερβούν τον εγωκεντρισμό τους. Όπως λέει πολύ ωραία η Σοφία Άτζακα, στην ουσία το πρόβλημά τους δεν είναι υπαρξιακό, πνευματικό, που να οδηγεί στην εκμηδένιση του εγωκεντρισμού τους, αλλά ένα πρόβλημα κατωτερότητας που τους πρόχνει να ασχοληθούν με τα πνευματικά πράγματα για να κερδίσουν ανωτερότητα. Γι' αυτό είναι τόσο απρόθυμοι να ομολογήσουν την ανάγκη να υιοθετούν ψεύτικα διπλωματικά τεχνάσματα που θα τους δείξουν διαφορετικούς από ό,τι είναι και θα τους παρουσιάσουν σαν αλάθητα όντα. Αυτές οι προσπάθειες γίνονται μόνο από όσους πιστεύουν στη νίκη του εαυτού τους πάνω στους άλλους και δεν έχουν καμία φιλοδοξία να καταστρέψουν την άσχημη πλευρά τους. Ίσως αυτό είναι που νιώθω σαν βασική ασυμφωνία ανάμεσά μας. Όλοι τους θέλουν να φτάσουν σε πνευματικά ύψη κουβαλώντας μαζί τους και το μεγενθυμένο τους εγωισμό. Η αναζήτησή τους δεν είναι παρά ένας αγώνας για να δοξάσουν τον εγωισμό τους και να του προσφέρουν πνευματικές δυνάμεις. Νομίζω ότι έχετε γνωρίσει πολλούς τέτοιους ανθρώπους. Φυσικά υπάρχει και τρίτη κατηγορία, η πιο υγιής, που την ονομάζουμε υπερβατική πνευματικότητα, δηλαδή η διεύρυνση της συνειδητότητας οδηγεί στην υπέρβαση του εγώ και στην υπηρεσία του συνόλου. Δεν νιώθεις εσύ και οι άλλοι, δεν νιώθεις υπεροψία επειδή κάτι κατάφερες,
Όσο περισσότερο αναπτύσσεσαι, τόσο νιώθεις ότι πρέπει να υπηρετήσεις και να προσφέρεις και να μοιραστείς. Στην τρίτη αυτή κατηγορία λοιπόν ανήκει ο λεγόμενος πνευματικός ακτιβισμός, που είναι μια τάση, δεν την έλεγα κύμα ή κίνηση, για να μην θεωρηθεί κάτι σαν μόδα, που εξαπλώνεται με γρήγορα βήματα παγκοσμίως. Και υπάρχει και μια ωραίος τίτλος αγγλικά που λέγεται Spiritualution. Πώς λέμε Revolution, Spiritualution. Δηλαδή πνευματική επανάσταση. Το πνεύμα κατεβαίνει στην πλατεία, κατεβαίνει στους δρόμους. Όχι με φωνασκίες, όχι με ασχημίες, όχι με μούτζες, αλλά με χαμόγελο και με πρόταση και με σταθερότητα. Να δείξουμε τον κόσμο που θέλουμε. Όχι απλά να τον ζητήσουμε, όχι να κλιπαρίσουμε, όχι να ζητιανέψουμε, να δείξουμε πώς μπορούμε να είμαστε. Αυτό δεν υπάρχει. Έχουμε την πολιτική και έχουμε και τους ερευνητές που οφαλοσκοπούν στο δωμάτιό τους. Θέλουμε να φτιάξουμε μια τρίτη κατηγορία ανθρώπου που θα είναι ερευνητές, αλλά και θα δίνουν με το παράδειγμά τους και με την συνεργασία τους μια εικόνα της κοινωνίας που θέλουμε να ζήσουμε. Και υπάρχουν μικρά παραδείγματα μεμονωμένα, πώς είναι οι οικοκοινότητες, πώς είναι οι προσπάθειες εναλλακτικού χρόνου να λειτουργήσουμε χωρίς το χρήμα, οι βοήθειες, ο εθελοντισμός. Όλα αυτά θέλουμε να τα δέσουμε για να δώσουμε μια κοινωνία ή άλλη κοινωνία που πιστεύουμε ότι μπορεί να υπάρχει. Γιατί δεχτήκαμε παθητικά ότι αυτός ο νόμος του χρήματος και της εκμετάλλευσης είναι ο κανόνας ο απαράβατος. Και δεν μπορεί να υπάρξει ανθρωπότητα χωρίς βία. Εγώ το αρνούμαι. Το αρνούμε κατηγορηματικά. Γιατί όσο ζούμε στα σκοτάδια, η βία θα είναι το στοιχείο μας. Όσο αρχίζεται και φωτίζεται η ψυχή του ανθρώπου και φωτίζεται και η κοινωνία μες στην οποία ζει, η βία θα αποκλειστεί σε ένα μουσιακό γεγονός. Άρα δεν είναι μέσα στη φύση του ανθρώπου η βία, είναι μέσα στη φύση της άγνοιας του ανθρώπου. Πολεμώντας την άγνοια, πολεμούμε τη βία. Όταν είσαι μέσα στην άγνοια και πολεμάς τη βία, δεν κάνεις τίποτα. Γίνεσαι βίος με τους βίους για να παράγεις τη βία. Άρα πρέπει να κινηθείς μη βία. Γι' αυτό και μία από τις βασικές αρχές της κίνησης πνευματικού ακτιβισμού του δικού μας, που είναι φως σε δράση λέγεται, είναι η μη βία. Που είναι το όπλο των δυνατών, όχι το όπλο των αδυνάτων. Το χρησιμοποιήσει και ο Γκάντι στην Ινδία, το χρησιμοποιήσει και ο Λούθερ Κίνγκ στην Αμερική με πολύ καλά αποτελέσματα. Τώρα, σε σχέση με τον ορισμό του πνευματικού ακτιβισμού, τον δίνει ο φιλόσοφος Άντριου Χάρβεϊ, που είναι από τους πρωτοπόρους, αυτός το ονομάζει sacred activism, ιερό ακτιβισμό. Και λέει το εξής: μια πνευματικότητα που είναι μόνο ιδιωτική και εγωκεντρική, που στερείται μιας αυθεντικής πολιτικής και κοινωνικής συνείδησης, αδυνατεί να σταματήσει την αυτοκτονική πορεία της ανθρωπότητας. Απ' την άλλη μεριά, ένας ακτιβισμός, WWF, Amnesty International, υπάρχουν πολλά, που δεν έχει καθαριστεί με βαθιά πνευματική και ψυχολογική αυτογνωσία και δεν έχει τις ρίζες του στη συμπαντική αλήθεια, τη σοφία και τη συμπόνια, θα διονύσει τα προβλήματα που προσπάθει να λύσει, όσο δίκαιες και να είναι οι προθέσεις του. Καταλαβαίνετε, δεν φτάνει απλά να μπω σε ένα κίνημα το οποίο έχει δίκαιες αρχές. Αν εγώ είμαι άδικος και καλούμε μετά να τις εφαρμόσω, θα παράξω αδικία. Αλλά δεν αλλάζει μόνο το καπέλο, πρέπει να αλλάξει αυτόν που το φοράει. Όταν όμως λέει το πιο βαθύ πνευματικό όραμα παντρεύεται με μια πρακτική και ρεαλιστική κίνηση για να επανορθώσει όλες τις υπάρχουσες πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές αδικίες, τότε γεννιέται μια ιερή δύναμη, η δύναμη της σοφίας και της αγάπης σε δράση. Όπως λέμε φως σε δράση, θα μπορούσαμε να πούμε αγάπη σε δράση, αν δεν ακουγόταν πολύ έτσι ρομαντικό. Αυτή τη δύναμη, η οποία αποτελεί την παγκόσμια ελπίδα για ένα κόσμο ειρηνικό και δίκαιο, ορίζουμε ως πνευματικό ακτιβισμό. Είναι κατανοητό? Δεν μου λέτε ωραίο, να μου πείτε είναι λειτουργικό. Γιατί όπως είπε και η κυρία φεύγοντας, να πάρετε το εργαλείο μαζί σας και να το χρησιμοποιήσετε. Εγώ σας δίνω μια πρόταση. Το θέμα είναι τι θα την κάνουμε. Αν πείτε πολύ ωραίο το παγωτό, πολύ ωραίο το φαγητό, πολύ ωραία η ταινία, πολύ ωραία η μουσική, πολύ ωραία η διάλεξη. Λοιπόν, επειδή χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη για πολλά πράγματα, I love ice cream, I love you, I love humanity, δεν είναι της ίδιας βαρύτητας, μην το ευτελίζουμε. Άρα, μην μου πείτε ούτε τίποτα ότι σας αρέσει, δεν σας αρέσει. Τι θα το κάνετε? Προτιμώ κάποιος να το πάρει και να το νιώσει βαρύ και να πει πώς δεν το είχα σκεφτεί τόσο καιρό. Και εγώ τι κάνω? Αυτό θα με ικανοποιήσει περισσότερο. Ας πω, να δω τι μπορώ να κάνω μαζί τους, να συνεργαστώ, τι μπορώ να προσφέρω, τι μπορώ να φτιάξω μαζί. Αυτό θα με ικανοποιήσει περισσότερο παρά να πούνε μπράβο, πολύ ωραία, πότε θα ξαναέχεις την επόμενη, να ξανάρθω να σας ξανακούσω. Όχι, μην έρθεις ποτέ.
Αυτό του είδους το θαυμασμό να μου λείπει. Δεν χρειάζομαι θαυμασμό. Εγώ θέλω να δουλέψουμε μαζί πάνω σε πράγματα που να χτίσουμε κάτι όμορφο. Αλλιώς ένας κούκκος δεν φέρνει την άνοιξη. Η ατραπός λοιπόν του πνευματικού ακτιβισμού παρέχει στα άτομα και στις ομάδες, γιατί μπορεί και ας πούμε, η ορμονική ζωή είναι μια ομάδα που ξέρω κάνει πράγματα και αυτογνωσιακά και εθελοντικά, φιλανθρωπικά. Αλλά θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε συνδέσεις μεταξύ πνευματικών ομάδων που να αναπτύξουν αυτές τις εμφανώς προς τα έξω τις ευγενείς ιδιότητες της συμπόνιας, της σοφίας, της ευγνωμοσύνης και της δικαιοσύνης. Γιατί μιλάμε για δικαιοσύνη. Αλλά μία από τις βασικές μας αρχές είναι, σαν φως σε δράση, ότι η δικαιοσύνη δεν μπορεί να επέλθει, η ειρήνη δεν μπορεί να επέλθει αν δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Δεν χρειάζεται να λες δικαιοσύνη, όταν υπάρχει αδικία στην κοινωνία, όταν οι άνθρωποι πεθαίνουν από την πείνα, όταν υπάρχει αυτή η ανθρωπιστική κρίση, δεν μπορεί να μιλάς για δικαιοσύνη. Καθίστε ήρεμα, μη φωνάζετε. Όχι. Πρέπει να διεκδικήσουμε με ειρηνικά μέσα να επανέλθει η δικαιοσύνη. Οι άνθρωποι να μπορέσουν να διαφεντεύουν τη ζωή τους. Να που μπαίνει και το θέμα της άμεσης δημοκρατίας. Γιατί να ψηφίζουμε κάθε 4 χρόνια. Γιατί να μας λένε οι δημοσκόποι προς τα που πάει η σκέψη των Ελλήνων. Ο καθένας να έχει ένα κωδικό που μπορεί να ψηφίζει μέσα από το κομπιούτερ του σε βασικά θέματα και να λέμε στα τόσα εκατομμύρια που πάτησαν το κουμπί με το δικό κωδικό πόσοι θέλουν αυτό το θέμα και να ξέρει τι θέλει ο κόσμος. Όχι να μας κοροϊδεύουν. Αυτό είναι κάτι που θα το απαιτήσουμε. Με ειρηνικούς τρόπους, με μη βίους τρόπους. Σας δίνω μερικά παραδείγματα. Προστασία της φύσης. Κοινωνικά άλλα θέματα. Εγώ το πρακτικό μέρος δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί να γίνει. Εγώ τώρα σας λέω τη βάση. Αν βιάζεστε, θα μπείτε στην ομάδα και θα έχουμε διάφορες ομάδες που θα οργανώνουμε. Θα σας πω, αν έχουμε λίγο χρόνο, γιατί το πέρα μας πιέζουν. Θα πηδήξω μερικά πράγματα και το πλήρες κείμενο θα το ανεβάσω στο Facebook ή σε κάποιο blog μου για να το διαβάσετε κανονικά. Εμείς λοιπόν, σαν κίνηση φως σε δράση, πέρα ότι προτείνουμε αυτή την αλλαγή στην κοσμοθωρία, από το έχειν στο είναι, από το εγώ στο εμείς, προτείνουμε την ανάληψη της ατομικής και συλλογικής ευθύνης. Δηλαδή, αυτό που σας λέμε, σας αρέσει? Αν ναι, τότε πείτε εγώ τι μπορώ να κάνω. Στη δράση έχουμε δημιουργήσει ομάδες εργασίας με πολλά σχέδια. Δηλαδή, έχουμε ξεκινήσει, κάναμε ομάδες συναντήσεις σε φιλοσοφικό καφενείο. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα θέατρο αυτογνωσίας. Που εκεί αυτά που λέμε με λόγια να μπορούμε να τα περάσουμε σε μεγάλους αριθμούς ατόμων, σε σχολεία, να γυρίσει. Και χρειαζόμαστε βοήθεια και ενίσχυση. Θέλουμε να κάνουμε ένα αφυπνιστικό πανεπιστήμιο. Στο οποίο τα μαθήματα που διδάσκονται θα είναι αυτά. Πώς θα ανοίξει η συνειδητότητα του ανθρώπου. Δεν είναι απλά μαθήματα μια συγκεκριμένη σχολή ή μια συγκεκριμένη οπτική. Ο κάθε ένας που έχει κάτι να πει θα μπορεί να διδάσκει. Θέλουμε να κάνουμε παραστάσεις θεατρικές, πέρα από τις θεατρικές, εικαστικές, δρόμενα, προβολή ταινιών, που όλα θα έχουν σαν στόχο να φέρουν τους ανθρώπους κοντά, να συνειδητοποιήσουν την ευθύνη τους και να συντονιστούν πάνω σε συγκεκριμένες δράσεις, οι οποίες μπορεί και μόνοι τους να προτείνουν και να τις οργανώσουν. Εμείς αυτό που κάνουμε, φτιάχνουμε τη θεωρητική βάση, εκπαιδεύουμε στη μη βία και στις αρχές του πνευματικού ακτιβισμού που υπάρχουν εδώ στο τυπάκι και λέμε, αν θέλετε να συνεργαστείτε, έχουμε δημιουργήσει ομάδες εργασίας, όπως είναι οι δημόσιες σχέσεις που συντονίζει ο Βασίλης ο Μακαραναδέλης. Θέλουμε να φτιάξουμε site, blogs και αυτά, έντυπα, να οργανώσουμε πράγματα τα οποία δεν μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Η διάδοση και εξάπλωση αυτών των ιδεών και η ενεργοποίηση των ατόμων πάνω σε θέματα που αφορούν όλους μας. Και που θα μπορούμε να κάνουμε και παρεμβάσεις στην κοινωνία σε θέματα που εμείς κρίνουμε ότι είναι απαραίτητα να παρεύουμε και να ακούγεται και μια άλλη φωνή. Γιατί κάθε βράδυ μας λέει τι είπε το ποτάμι, τι είπε η λίμνη, τι είπε το. Κανείς δεν ρωτάει τι είπαν οι πνευματικοί άνθρωποι της χώρας. Εμείς, ο λαός, ο κόσμος. Δηλαδή θέλουμε να αποκτήσουμε μια φωνή. Και θέλουμε να κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα. Το τι θα κάνουμε και πόσο καλά τα κάνουμε ξέρετε από όλους μας. Γιατί εσείς μπορεί να έχετε μια ιδέα που εγώ δεν την έχω. Εγώ σας έδωσα το πλαίσιο μέσα στο οποίο εμείς θέλουμε να κινηθούμε. Μέσα σε αυτό μπορεί να βάλεις πολλά πράγματα. Δηλαδή έχουμε δημιουργήσει τις λεγόμενες 8 ακτίνες δράσης που περιλαμβάνουν ας πούμε και την οικολογία κλπ. Μέσα στις οποίες τα άτομα που έχουν αυτό το κοινό ενδιαφέρον θα συνεργαστούν για να ενεργοποιήσουν αυτές τις ομάδες. Τώρα είναι. Δηλαδή, έχω φτιάξει με τα σχέδια ενός κτηρίου 8 ορόφων. Τα οποία καλούμαστε να τα ενεργοποιήσουμε και ο καθένας θα δουλέψει στο επίπεδο που έχει μια συσχέτιση και μια αρμοδιότητα. Αλλά
Το βασικό είναι αυτό που έλεγε και ο Τζον Λένον. Λέει, το όνειρο που ονειρεύεσαι μόνος σου είναι απλά ένα όνειρο. Το όνειρο που ονειρεύεσαι μαζί είναι πραγματικότητα. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο κόσμο εδώ και τώρα. Αυτό που λέγεται ευτοπία. Ευτοπία, σε αντίθεση με την ουτοπία, σημαίνει ένα καλύτερο κόσμο που μπορούμε να τον βιώσουμε άμεσα. Από μικρή κλίμακα που την επαυξάνουμε. Να φτιάξουμε ένα παράδειγμα το οποίο θα βρει μιμητές. Σήμερα οι νέοι ειδικά άνθρωποι τι νιώθουν? Απελπισία, αδιέξοδο και έλλειψη εμπιστοσύνης σε κάποια κατεύθυνση. Τις ιδεολογίες δεν τις πιστεύουν, τη θρησκεία δεν την πιστεύουν, τους πολιτικούς δεν τους πιστεύουν, άρα έχουν μείνει στο κενό. Μέσα από την πνευματική αναβάπτιση και την αφύπνιση δίνουμε όθηση, ενέργεια, αισιοδοξία να κάνουμε κάτι. Και αυτό που κάνουμε θα είναι θετικό. Δεν θα είναι να πάμε να γκρεμίσουμε, πάμε να σπάσουμε, πάμε να διαλύσουμε. Πάμε να κτίσουμε, να δημιουργήσουμε το καινούριο. Λοιπόν, αυτό είναι το όραμά μου, το οποίο το μοιράζουμε ήδη με αρκετούς φίλους και είσαστε και εσείς προσκεκλημένοι, αν θέλετε, να συμμετάσχετε και να το μοιραστείτε. Τώρα, αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να διαβάσετε στο φυλάδιο αυτό, εδώ, αλλά έχουμε δημιουργήσει και κάποιες ομάδες στο Facebook. Υπάρχει σελίδα μας που λέγεται Φως σε δράση, κίνηση πνευματικού ακτιβισμού, την οποία μπορείτε να γραφτείτε και να την παρακολουθείτε. Έχουμε επίσης δημιουργήσει την ομάδα Φίλοι της Φωτεινής Δράσης, για να μπορείτε και να εκφράζεστε και να μιλάτε, να λέτε τις απόψεις σας. Έχουμε τις σταθερές μας συναντήσεις στο Φιλοσοφικό Καφενείο της πόλης μία φορά το μήνα, που είναι στο Πόλης Art Café Πεσμαζόγλου 5. Εκεί μαζευόμαστε, κάθε φορά βάζουμε ένα θέμα και συζητάμε όλοι μαζί. Δεν κάνω εγώ διάλεξη. Και είναι ένας τρόπος να βρισκόμαστε και να ανταλλάσσουμε εμπειρίες. Και η επόμενη μάλιστα συνάντηση έχει σαν τίτλο περίπου αυτό που είπαμε απόψε, εφαρμογή της πνευματικότητας στην κοινωνία. Καλή πνευματικότητα, αλλά είναι κάτι αποξενωμένο από την κοινωνία ή μπορεί να μπει στο κέντρο, στην καρδιά, στην οργάνωση μιας κοινωνίας. Εγώ αυτό πιστεύω. Το πίστευα από μικρός, το πιστεύω ακόμα και τώρα και δεν θα το πιστεύω μέχρι να τελειώσω. Και πιστεύω ότι ακόμα και αν η κοινωνία μας δεν ανταποκριθεί όσο πρέπει, εμείς αυτή τη γενιά και για τους νέους το χρωστάμε και για τις μελλοντικές γενιές πρέπει να βάλουμε τα θεμέλια. Και κάποιοι ίσως πιο ικανοί από εμάς να το αξιοποιήσουν στο μέλλον. Αλλά πρέπει να βάλουμε τα θεμέλια. Τέρμα με την απεσιοδοξία, τέρμα με την εσωστρέφεια, τέρμα με την κατάθλιψη. Δράση πνευματική που σημαίνει χαρά, αισιοδοξία, ομορφιά, συνεργασία. Αυτή η κοινωνία δεν περιμένουμε να μας τη χαρίσει κάποιος, τη φτιάχνουμε μόνοι μας. Και γι' αυτό απευθύνουμε κυρίως στους πνευματικούς ανθρώπους, που είναι ήδη έτοιμοι να ανταποκριθούν. Οι άλλοι θα ακολουθήσουν αργότερα, όταν δουν το παράδειγμα να εξαπλώνεται. Υπάρχουν αυτοί που ανταποκρίνονται άμεσα, οι πιο λιγότερο ευαίσθητοι και οι άλλοι που είναι η αδρανής μάζα, άγεται και φέρεται όπου την πάμε. Αν λοιπόν δημιουργήσουμε μια κρίσιμη μάζα με αυτό το πνευματικό προσανατολισμό, μπορούμε να ισορροπήσουμε όχι μόνο στην Ελλάδα και παγκοσμίως. Γιατί μέσα από τα σχέδιά μας είναι να δημιουργήσουμε διασυνδέσεις πλανητικές. Δηλαδή, ξέρουμε ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο που κάνουν παρόμοια πράγματα. Εμάς θέλουμε να συνδεθούμε και να συνεργαστούμε. Να μην είναι μια μεμονωμένη προσπάθεια στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, στον κόσμο ολόκληρο. Γι' αυτό ο τίτλος απόψε ήταν «Η ελπίδα για ένα κόσμο δίκαιο και ειρηνικό». Γιατί αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μειώνει και την αδικία, μειώνει και τους πολέμους, μειώνει και τη βία και φωτίζει την πνευματική διάσταση της ζωής. Που κοντεύουμε να την ξεχάσουμε. Δεν είναι μόνο ελπίδα, είναι το ζούμε τώρα. Η ελπίδα αφορά κάτι το απότερο μέλλον. Τώρα, σήμερα. Όσο εμείς κινούμαστε στην πνευματική διάσταση και κάνουμε το καθήκον μας, τον ντάρμα μας που λέτε εσείς, λοιπόν, τόσο νιώθουμε ισορροπία. Και όσο αυτό εξαπλώνεται. Γιατί να θεωρούμε ότι οι δυνάμεις του κακού είναι πιο ισχυρές από τις δυνάμεις του καλού? Τι πνευματικοί άνθρωποι είμαστε? Το κακό, όπως ξέρετε φίλοι μου, το σκοτάδι δεν υπάρχει. Είναι έλλειψη φωτός. Αν λοιπόν ζούμε στο σκοτάδι, σημαίνει κάτι παίζει με το φως μας. Είδε, είμαστε το κόψε. Τρεμοπαίζει, δεν είναι πολύ ισχυρό. Για να δυναμώσουμε λίγο το φως, για να ανεβάσουμε λίγο τα βίψ. Αυτό πρέπει να κάνουμε, να αποδείξουμε ότι πιστεύουμε πραγματικά. Όταν ήμουν παλιά στην κίνηση φιλοσοφικών ομάδων και είχα πάντα αυτό το μπαλάκι στο μυαλό μου και έλεγα: παιδιά, η πνευματικότητα την εφαρμόσουμε στην κοινωνία, να μιλήσουμε για θέματα που αφορούν τα ναρκωτικά, την υγεία, αυτά, την παιδεία, αυτά. Και έλεγε: έλα να μιλήσουμε για την προσευχή. Θέμα του συμποσίου, να μιλήσουμε για το κάρμα. Αυτά τα λες και στην ομάδα, στα διαβάζει και στα βιβλία. Είναι ανάγκη να λέμε τι είπε Μπλαβάτσκι. Να λέμε το τέταρτο, το πέμπτο σώμα, το έβδομο αστρικό και το βουδικό και το νιρβανικό σώμα.
Ποιον θα αλλάξει, ποιον εξυπηρετεί αυτή η γνώση. Εσύ δεν έχεις καταλάβει ούτε το αστρικό σου, το βασικό ποιο είναι. Γιατί να διαβάζεις αυτά τα πράγματα, τι εξυπηρετεί αυτή η κουλτούρα η πνευματική. Καλοί άνθρωποι, αλλά πλανημένοι. Και όταν τους τα λες αυτά, σου λένε πολιτικός είσαι, πολιτικός θα γίνεις. Όχι, πνευματικός, ακτιβιστής θα γίνω. Λοιπόν, τώρα δεν παρακαλώ κανένα, το ξεκινήσαμε εμείς, το ξεκινάμε. Και όσοι θέλετε το πίσω ας έλθετε ή πλάι μας ας έλθετε. Αν έχουμε λίγο χρόνο για καμιά ερώτηση. Εγώ νομίζω ότι είναι η πιο κατάλληλη εποχή γι' αυτό. Έπρεπε από πολλά χρόνια, αλλά τώρα ίσως εδώ που φτάσαμε δεν υπάρχουν άλλα περιθώρια. Πρέπει να κινηθούμε εντατικά. Το εύχομαι. Γιατί εμείς εδώ, σε αυτήν την κίνηση, εγώ δεν πιστεύω ότι αυτό που λέω είναι δικό μου. Πιστεύω ότι υπάρχει στον αέρα, στο μορφογενετικό πεδίο, είναι κάτι που το πνεύμα ζητάει για να μπει στη ζωή μας και χρησιμοποιεί τους φορείς που είναι πιο πρόσφοροι. Άρα δεν είναι εγώ να δημιουργήσω κάτι, υπάρχει. Αρκεί να το σχηματοποιήσουμε, να του δώσουμε μορφή. Και μετά τον 100ο κριτικό. Θέλει πολλή δουλειά όμως νομίζω. Θέλει πολλή δουλειά. Αυτό το λέτε θετικά ή αρνητικά? Όχι, θετικά το λέω. Πρακτικά πώς μπορούμε να το κάνουμε. Δεν σας είπα πριν. Εγώ στέλνω τα mail, εγώ βάζω τις ανακοινώσεις, εγώ φτιάχνω τις ομιλίες, εγώ τα κάνω όλα. Κάτι και κάτι μαζί μου. Αφαιρέστε μου λίγο κόπο. Δηλαδή, εμένα μου ήρθαν πίσω 20 mail, ήταν λάθος η διευθύνση. Κάποιο πρέπει να πάρει τηλέφωνο γιατί παιδιά είναι λάθος η σημείωση. Μπορεί να μου δώσει το ακριβές να το στείλω. Εδώ στην Ενωμένη Ζωή. Δεν έχετε ομάδες που βοηθάτε στη γραμματεία, άλλους που μοιράζει βιβλία. Φτιάχνουμε μια κίνηση. Μα σας είπα ότι υπάρχουν διευθύνσεις, υπάρχουν email, γίνονται συγκεντρώσεις οργανωτικές των ομάδων που εκπαιδεύονται. Και σιγά σιγά οι πυρήνες που θέλουν να σχηματιστούν, οι καλλιτεχνικοί πυρήνες, οι κοινωνικοί πυρήνες, οι οικολογικοί πυρήνες, μεταξύ τους αρχίζουν και συντονίζονται και έχουν μια γενική εποπτεία και συνεργασία μεταξύ τους. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι δύσκολο. Και έφυνα υπάρχει, χρόνο θέλει κάποιος να δώσει, φυσικά υπάρχει. Γιατί εδώ, στο χαρτί που θα διαβάσετε, στις αρχές του πνευματικού ακτιβισμού, έχουμε φτιάξει το σκελετό. Πώς συμπεριφέρεται ένας πνευματικός ακτιβιστής, ποια είναι τα εργαλεία του. Στις ακτίνες του φως σε δράση, ποιοι είναι οι στόχοι, ποια είναι η βασική μας φιλοσοφία. Απλά ο χρόνος μας δεν επαρκεί. Εγώ μπορούσα να καθίσω μέχρι αύριο, αλλά εδώ πέρα μας βάζουν όρια. Και έτσι αναγκάστηκα να το συμπτύξω. Αν μπείτε μέσα στο site μας και στη σελίδα μας, εκεί θα διαβάσετε περισσότερα, θα ενημερωθείτε. Και θα σχηματίσετε και ό,τι απορία και θα με ρωτήσετε. Ερωτήσεις, απορίες, τα καταλάβατε όλα, τα χωνεύσατε όλα. Αμφιβολίες. Εγώ με ανησυχεί αυτή η παθητικότητα, με ανησυχεί. Εγώ τόση ώρα μιλάω και κανείς δεν μου μιλάει. Τόσο λογικά, τόσο πράγματι αυτά που θέλουμε όλοι. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι να προσθέσουμε. Νομίζω ότι η απορία κυρίως μονάχα είναι ως προς την πρακτική πλευρά. Η πρακτική κτίζεται. Που θα είναι το βουνό αυτή τη στιγμή. Η πρακτική κτίζεται. Δηλαδή αν αποφασίσουμε ότι θέλουμε να κάνουμε ορειβασία, το πρακτικό μέρος που θα βρούμε το πούλμαν, οι εξαρτήσεις κλπ. Λύνεται. Αλλά το θέμα θέλουμε να κάνουμε ορειβασία. Καταλάβατε. Αυτό είναι το βασικό. Μετά λες πού θα πάρω τα παπούτσια, εσύ που αγόρασες τον μπουφάν, αν θα πάρω χάρτη μαζί μου, η διαδρομή πώς θα την κάνουμε. Αυτό βρίσκεται. Το θέμα είναι να θέλουμε να περπατήσουμε στο βουνό. Τι θέλουμε. Θέλουμε όλοι. Ωραία, υπάρχει κανείς που δεν θέλει. Βασίλη, απόψε αποκτήσαμε 50 ακτιβιστές. Εγώ πιστεύω ότι πάνω απ' όλα πρέπει να το κάνουμε για μας, γιατί υπάρχει μια ικανοποίηση η οποία είναι ψυχική, ότι γνωρίζουμε ανθρώπους χρήσιμους, όμορφους, έτσι. Επικοινωνούμε, σπάει αυτή η μοναξιά έτσι, και αυτή η μοναχικότητα που υπάρχει. Και από εκεί πέρα, μέσω της δράσης, παίρνουμε τη δύναμη να εξωτερικεύσουμε και να κάνουμε πράξεις αυτά που λέμε. Δηλαδή, φεύγει αυτός ο φόβος. Ο φόβος μας έχει καθυλώσει όλους. Και δεν μπορούμε να συνδημιουργήσουμε πράγματα. Και στο κάτω-κάτω, αν κάποιος πιστεύει, ας πούμε, και στην ψυχή του, έτσι, όπου κάτι τέλος πάντων παραδίδουμε, κάτι υπάρχει, κάτι. Έτσι, πρέπει να κάνουμε πράγματα και για την ψυχή μας. Που είναι η δράση για τον άνθρωπο, για τον εαυτό μας, τα έσημα που λέω εγώ ότι μαζεύουμε για τον παράδεισο, έτσι. Το καθένα. Λοιπόν, κάτι πρέπει να κάνουμε. Το να αφαλοσκοπούμε και να μένουμε και να λέει ο καθένας δεν βγάζει πουθενά. Είναι καλύτερα να μην το κάνουμε. Γιατί κάποια στιγμή έρχεται περισσότερη απογοήτευση. Και τελικά τι κάνουμε, εστιαζόμαστε στο άσχημο και στο δύσμορφο και λέμε πω κακή κοινωνία. Φτιάξτε το ωραίο, δείξτε το. Αυτό που λέει η κυρία ότι για ομάδες και δράσεις, ο καθένας ας μην περιμένει τον επιφωτισμένο ηγέτη. Εμείς έχουμε ανθρώπους, είμαστε όλοι ισότιμοι, έτσι. Ο καθένας σας προτείνει.
Άλλος μου έχει πει να κάνει μια ομάδα να πηγαίνει στα νοσοκομεία, έτσι, να βλέπει ασθενείς. Άλλος για τα αδέσποτα. Άλλος για οικολογικές παρεμβάσεις. Άλλος για ακτιβιστικές στο Σύνταγμα. Το πανό μας για ένα θέμα που μας αφορά. Υπάρχουν άλλος να πηγαίνει ένα σινεμά. Ζητάνε άτομα, δεν έχω να πάω σινεμά, σου λένε. Θέλω να πάω κάπου, έχω παρέα, έχω μοναξιά, θα τρελαθώ, έτσι. Δηλαδή, ένα ζωντανό, ένα φωτεινό μονοπάτι επικοινωνίας. Αυτό είναι και η ομάδα επικοινωνίας, τέλος πάντων, που δουλεύουμε εμείς, ας πούμε. Οι ομάδες εκδηλώσεων που επίσης μπορούν να ενταχθούν οι κυρίες. Πολλά πράγματα μπορούμε να σκεφτούμε. Έτσι, αλλά να δράσουμε, να ξεκινήσουμε. Μην τα περιμένουμε έτοιμα. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ.